και τις ταυτότητες, τις καινούργιες. Εμείς τώρα η κόρη μας είναι 14 χρονών. Δεν έχουμε βγάλει ταυτότητα ακόμη. Αλλά πρέπει να βγάλουμε γιατί θα πρέπει να πάει να δώσει αγγλικά. Ναι, αλλά και να μην δώσουμε αγγλικά, να το τρενάρουμε. Πόσο θα μπορέσει να καθίσει χωρίς ταυτότητα? Τα αγόρια μας, ας πούμε, έχουν βγάλει, εντάξει, έχουν βγάλει τις παλιές. Τώρα είναι η ηλικία που πρέπει να βγάλει η μικρή μας. Και δεν βγαίνει μικρή, δεν βγαίνει καινούργια, η παλιά. Η παλιά και δεν βγαίνει η παλιά, ναι. Τώρα το δίλημμα το βάζετε μόνοι σας στον εαυτό σας, που τη στιγμή που η εκκλησία μου το λέει 2.000 χρόνια. Έχεις να επιλέξεις ή τον Χριστό ή τον άλλον. Και πάμε προς τα εκεί. Δεν μας το λέει άμα δεν πάρεις το νούμερο του, το αλλού ξέρω εγώ, δεν θα μπορείς να αγοράσεις, δεν θα μπορείς να πουλάς. Μας τα έχει προειδοποιήσει. Αλλά μας είπε κιόλας, έτσι και το πάρεις, χάνεις τη βάπτισή σου για το Πνεύμα το Άγιο, άρα χωρίζεσαι από το Θεό. Επέλεξε. Ή τον Χριστό ή τον άλλον. Δεν μπορεί και τους δυο. Εδώ σαν τα παιδιά σου έχουμε μάρτυρες που δίναν τη ζωή τους, όχι το σχολείο τους, τη ζωή τους. Να δώσουμε και κάτι να δω στο Χριστό, να δείξουμε με ποιον είμαστε, ποιον αγαπάμε εν πάση περιπτώσει. Έτσι δεν είναι? Γιατί να βάζει διλήμματα στον εαυτό σου τη στιγμή που το ξεκαθαρίζει η Εκκλησία μου, ο Χριστός μου, οι Άγιοι μου και οι Άγιοι παλιοί και οι Άγιοι και οι καινούργοι της εποχής μας. Σου λέει πτώση είναι. Είναι το προχάραγμα. Είναι σαν να λέμε ο αραβώνας. Όταν αραβωνιάζεται κάποιος, θα παντρευτεί κιόλας. Έτσι είναι και αυτό. Άρα παίρνουμε θέση. Δεν θα είναι 1000 φορές καλύτερα να μην πάρει το πτυχίο του και να είναι με τον Χριστό, παρά να πάρει όλα τα πτυχία του κόσμου και να είναι χώρια από τον Χριστό? Δεν θα είναι καλύτερα? Ξέρω το. Πού είναι η αγάπη σου? Και βάζει και το δίλημμα και στο παιδί. Όχι, το παιδί δεν το έχουμε ενημερώσει ακόμη, με το σύζυγο που συζητάμε. Ναι, γιατί χαζούλικο είναι, δεν καταλαβαίνει κι ένα, Ξέρει. Το δίλημμα της μάνας έχει περάσει και στο παιδί έχει περάσει.